εγχείρημα σήμερα. Φύγαμε από το λιμάνι της Χαλκίδας 3,5 ώρα. Κάναμε το δρομολόγιο μας. Επιστρέφουμε λιμάνι Χαλκίδας. Σε καμιά ωρίτσα θα είμαστε εκεί. Και ξεκινάμε για διήμερο κάμπινγκ με τις μηχανές στη Λιχάδα. Καιρός τέλειος. Πάμε να ετοιμαστούμε. Είμαστε φορτωμένοι, αλλάζουμε και φύγαμε. Τα πρωινά δρομολόγια έχουν και τα καλά τους. Βλέπεις τέτοια ανατολή. Και βέβαια να μην ξεχνιόμαστε, μες στη μέση του δρόμου φωτιά. Έτσι. Εμείς περνάμε με το φορτηγό. Και δεν βλέπουμε τίποτα αυτή τη στιγμή μπροστά. Η φωτιά είναι και δίπλα στον δρόμο. Και το πρωί που περάσαμε είχε και φωτιά ακριβώς πάνω από τη λίμνη, στην Ηλίκη. Να δούμε, θα την έχουν σβήσει. Μούτρο 1, μούτρο 2. Υπέροχα. Δείξε και το μούτρο 3. Εμείς τι έχουμε, μια χαρά είμαστε. Μπορώ. Σου λέει, πού το βάλεις? Άστο εδώ δίπλα στον γκολφ. Κάποιες φορές δεν ξέρω σε πιάνεις με τα παιδί. Όχι. Έχω φωλούρες, αλάτες, τέτοια. Ότι έχεις το GS και κάθεται στο μαγαζί και έρχεσαι με αυτό, αυτό με ξεπερνάει. Ήρθαμε το καλό. Ναι, ναι. Τι θα γίνει, θα ετοιμαστούμε, θα φύγουμε? Τι τραβάμε. Θα μου γελάσετε. Say cheese. Αυτό εδώ, μήπως ήθελε εκεί να δέσουμε εδώ ψηλά. Ποιο? Δεν φεύγει. Και αυτό πιο κάτω. Τώρα δεν πάει. Πείτε, δεν είναι μαγικά, δεν είναι πολυτέλεια. Είμαι μαγευτικά μαγεμένη. Μαγευτικά. Εσύ τι είσαι? Μια χαρά. Εγώ συγκινητικά συγκινήθηκα. Είναι τέλεια. Θέλετε να ρωτήσουμε τι συμβαίνει, αυτό απλά. Α, ενικά. Α, ναι, αφού τα πέτυχα και εγώ την προηγούμενη εβδομάδα που γύρναγα με το φορτηγό. Είναι τέλεια. Είναι τέλεια. Δεν μπορώ. Ανοίγουνε το δρόμο. Έλα μωρέ κάτσε. Πάμε. Ας πάμε ένα λούκουμα. Εδώ σημαίνει έχει κάνει, οπότε τι σχολιάζει. Γιατί δεν σημαίνει τέτοιο. Μα πραγματικά όμως. Μπορούμε να σε τα κάνουμε.
Γιατί δεν σ' αρέσει? Πολύ. Α, ναι. Είσαι πολύ πιστική. Εδώ είναι τα λουτρά. Τα λουτρά της Εδιψού. Εδώ είναι τα λουτρά της Εδιψού που κάνουνε οι αματικά. Θα το έκανα ένα τώρα. Ένα. Κοίτα πως είναι η βράχη εκεί πέρα, Ερχόσουνα εδώ. Πιστεύω να πέσει. Όχι. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Μύτη, τέρμα η Εύβοια. Εδώ είναι το άκρο. Ορίστε, μας πήρανε και τη σκιά. Και απέναντι βλέπεις Βασούλα, είναι τα Λιχαδονήσια. Κατέβα λίγο. Κάτσε να γυρίσω. Χεστήκανε, μάλλον.
βρήκαμε και σκιά. Ούτε. Έλα, έλα, έλα. Και η ταφολίτσα. Πείτε ότι σας αρέσει. Τι να αναφέρετε εδώ. Δεν νομίζω να έρθει κανένα βίντεο όπως θα τους κάνω. Όχι, το έχω κανονίσει, έχω μιλήσει. Έχω μιλήσει, δεν θα έρθει κανένα βίντεο. Θα μόνο αυτή και θα έρθει κανένα. Και γράφει και όλο. Με φταίνει. Πες το ρε Τάσο. Με θέλει. Μόνο δεν με φταίνει. Πού είναι? Θα την κάμερα ψηλά λίγο μικρό. Άλλα το καρπάκι. Λάθη για τα αστέρια. Για τα αστέρια. Κοιτάτε που ήρθαμε για μπάνιο. Τέρμα πάνω, μύτη, έβια. Λιχαδονήσια απέναντι. Θάλασσα απίστευτη. Απίστευτη. Λίγο κρύα. Εντάξει. Ούτε στη Χιλιαδού το έχω ευχαριστηθεί τόσο πολύ. Ούτε στη Χιλιαδού. Έλα Λίζα, μπανάνα. Γιατί, να μην πάω στον πάτο. Σε μας μωρέ. Θα την κάνω τη βουτιά, άμα είναι η τελευταία της. Ας είναι. Ναι, μια χαρά. Σε γράφει. Εγώ δηλαδή. Σηκώθηκε ο πρώτος. Είστε ευπρεπώς ντυμένοι. Σας ρωτάει. Είστε Ευπρεπώς. ευπρεπώς ντυμένοι. Για ημέρα.
τη σηκωθεί, τι θα κάνουμε? Εγώ σηκώθηκα, πήγα βόλτα, πήρα πρωινό, έφαγα. Ναι. Ναι, και μετά πήγα βόλτα πέρα. Όχι, δεν ξανακοιμήθηκα. Όταν πάμε για καφέ μιλάτε μου. Για μπάνιο. Όχι, θα πάμε για καφέ. Δεν ξέρω. Μήπως με γρατζούνισες εσύ? Να βγαίνεις από τη σκηνή όταν ξυπνάς, να βλέπεις αυτό και να βουτάς. Δεν είναι βράχος. Όχι, είναι. εκεί είναι. Άτε, κοίτα που κολυμπάκι θα βουτήξεις τώρα. Έβγαλες το μάτι. Το βαρύδι μιλάει. Καραβάκι φεύγει, ας άφησε.
Νάτος. Εκεί που σηκώθηκε. Έρχεται. Γιαγιούλα. Δεν άντυχα άλλο. Δεν άντυχα άλλο πραγματικά. Σε περιμένω. Άντε ντε. Χωρίς παντόφλα. Wow. Πού είναι οι άλλες? Ναι. Σκηνές με στους κάπους που σκάνανε οι άλλοι. Και Παπ, κάθε παπ, παπ. βράδυ, κάθε Εκεί, ναι. μέρα. Οπ, εδώ είσαι, οπ. Όχι, όχι, εντάξει, τραβάω κι εγώ. Πού θα κάνεις μπάνιο, ευωικό ή είσαι? Α, ωραίος ο ευωικός. Για πήγαινε και στη το Αιγαίο. Α, και ωραία, Γέο, γέο. Φύγει παντόφλα.